Καλημέρα και από μένα. Καταρχήν, να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την πρόσκληση, που έχει συναισθηματική αξία για μένα, γιατί σπούδασα εδώ στη Θεσσαλονίκη και πρώτο ήρθα σε επαφή με την ηλεκτρονική υγεία από τα μαθήματα της ιατρικής πληροφορικής στην ιατρική εδώ. Καταρχήν, για την ιατρική, φαντάζομαι ότι όλοι καταλαβαίνετε από τον όρο ότι είναι ένας ελληνικός όρος, από το τίλε και την ιατρική. Είναι διασυνδεμένος με την πρόοδο της τεχνολογίας, φυσικά, όπως και τόσα άλλα πράγματα στην ιατρική. Και ένας από τους ορισμούς που πρωτοδόθηκαν είναι η παροχή ιατρικών υπηρεσιών από απόσταση. Αυτό στην αρχή κάλυπτε τις πρώτες εκφάνσεις της ιατρικής και εμπλουτίστηκε βέβαια ανάλογα με το πρίσμα του καθενός, το αν έκανε εκπαιδευτική δραστηριότητα, ερευνητική ή επιχειρηματική. Και έτσι, ο Παγκόσμιο Οργάνωση Υγείας έχει δώσει πλέον έναν ορισμό που καλύπτει πλέον το μεγάλο εύρος που μπορεί να παρέχει. Δεν είναι απλώς τηλεατρική παροχή απομακρυσμένων υπηρεσιών στο Καστελόριζο, για παράδειγμα, με ένα τριτοβάθμιο νοσοκομείο, αλλά είναι μέσα η τηλεκπαίδευση, είναι η φροντίδα χρονίων παθήσεων, είναι η εκπαίδευση επαγγελματιών και γενικά ένα μεγάλο και ευρύ πλαίσιο δραστηριοτήτων. Δεν είναι νέα ιατρική. Πάντα έχουμε την κλασική ιατρική, απλώς υποβοηθείται με τεχνικά μέσα, όπως και τόσα άλλα πράγματα στην ιατρική. Εδώ βλέπετε διάφορες εκφάσεις της ιατρικής σήμερα. Από το πρόγραμμα εμβολιασμών, για παράδειγμα, που μπορεί να υποβοηθηθεί με ένα σύστημα τηλεαπόστασης να οργανωθεί καλύτερα, μέχρι την τηλεατρική πάνω σε επιβατικό ή σε Learjet αεροσκάφος, στον Διεθνή Αεροδιαστημικό Σταθμό ή μέσω κινητού τηλεφώνου, όπως το πρόγραμμα για διαβετικό πόδι στη Δανία, που βλέπετε μια φωτογραφία εδώ, που παρακολουθούν οι διαβετικά έλκη και φροντίζουν κατοίκων την περίθαλψη. Αυτό που άλλαξε πάρα πολύ τη χρήση της τηλεατρικής είναι η κινητή τηλεφωνία. Υπολογίζεται σήμερα ότι το 70% του παγκόσμιου πληθυσμού έχει πρόσβαση στο κινητό, κάτι που κάνει τον αριθμό αυτό πολύ εντυπωσιακό, γιατί είναι μεγαλύτερο από το ποσοστό των ανθρώπων που έχουν ηλεκτρικό ρεύμα. Ακόμα και ένας πληθυσμός σε μια φτωχική χώρα, σε μια χαμηλού εισοδήματος, έχει κινητό τηλέφωνο. Και στις δε χώρες που έχουν την πολυτέλεια να έχουν ένα smartphone, σχεδόν το 20% των χρηστών έχει μια εφαρμογή υγείας στο κινητό του εγκαταστημένη. Άρα είναι για ένα ευρύ πλαίσιο. Ταυτόχρονα οι ασθενείς έχουν αλλάξει την οπτική τους απέναντι στη τεχνολογία. Δεν είναι πια ο ασθενής που βλέπει τον γιατρό σαν τον διευθυντή του ή αυτόν που θα του υπαγορεύσει τι θα κάνει. Μέσα από την τεχνολογία και μέσα από το ίντερνετ και όλα αυτά που παρέχει η τεχνολογία σήμερα, ο ασθενής είναι πιο διαδραστικός, θέλει να μάθει περισσότερα, θέλει να ασχοληθεί περισσότερο με την υγεία του και να παρέμβει σε αυτό. Δεν υπάρχει πια ο συντονιστής που καθορίζει ο άλλος για την υγεία του, που ήταν συνήθως ο γιατρός στο παρελθόν. Η τηλιατρική προσπαθεί να παρέμβει δηλαδή σε αυτές τις βασικές αρχές που επηρεάζουν την παροχή υπηρεσιών υγείας. Τη διαθεσιμότητα, την προσβασιμότητα, το αν είναι προσιτή ή όχι, και προσπαθεί να διευκολύνει αυτά τα πράγματα. Διαθεσιμότητα, για παράδειγμα, πρέπει να υπάρχει καρδιολόγος στο Καστελόριζο για έναν ασθενή που έχει πρόβλημα καρδιολογικό. Προσβάσιμο, για παράδειγμα, πρέπει να μπορεί να έχει πρόσβαση ο ασθενής, όσο μακριά και να είναι, σε αυτή την υπηρεσία, να είναι προσιτή. Το γεγονός, για παράδειγμα, ότι μένω απέναντι από το Υγεία στην Αθήνα, δεν σημαίνει ότι το κάνει προσιτές τις υπηρεσίες του σε μένα, αν δεν έχω το οικονομικό επίπεδο να τις υποστηρίξω. Ή αποδοχή, το να εγκαταστήσω, για παράδειγμα, ένα πρόγραμμα τεστ Παπα-Νικολάου στη μέση ενός χωριού του Ιράν, δεν σημαίνει ότι θα έρθει κάποια γυναίκα. Άρα, όλα αυτά τα πράγματα θέλουμε να τα βοηθήσουμε την τεχνολογία και ένα από αυτά είναι η τηλιατρική. Στον δυτικό κόσμο τώρα, οι προκλήσεις είναι ακόμα πιο περίπλοκες. Αυξάνει το ποσοστό των ανθρώπων που χρειάζονται ιατρικές υπηρεσίες λόγω της γύρανσης και των χρονίων νοσημάτων και αυξάνονται οι απαιτήσεις από τον σύγχρονο ασθενή. Άρα, λοιπόν, αυτό δημιουργεί μεγάλο κόστος για τα συστήματα υγείας. Βλέπετε εδώ στον πίνακα τη διάφορη αναλογία της τρίτης ηλικίας στις σημερινές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το κόστος που συνυπάγεται αυτό σε διάφορα συστήματα υγείας που μετρούν πιο μεθοδολογικά το κόστος, που όσο αυξάνει η ηλικία, οι δαπάνες για την υγεία. Είναι ενδιαφέρον ότι αυτή η διαφάνεια προέρχεται από το ΕΚΟΦΗΝ και όχι από Σύνοδο Υπουργών Υγείας, άρα από τους Υπουργούς Οικονομικών της Υγείας, οικονομικών των χωρών μελών. Και φυσικά η Ελλάδα ανήκει και σε αυτή την κατηγορία χωρών. Και επομένως η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε, όπως ανέφερε ήδη και ο κ. Μπαμίδης, στη Λευκή Βίβλο για την Υγεία, ότι πρέπει
να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα με πρώτον αναλύσει κόστους-οφέλους από εδώ και πέρα σε ό,τι υπηρεσία παρέχεται, στο πόσο συμβάλλει αυτή στην ποιότητα της ζωής και οι εναλλακτικές μέθοδοι και νέες τεχνολογίες να ενσωματωθούν. Ένα από αυτούς τους όρους που χρησιμοποιήθηκαν τα τελευταία χρόνια είναι η τηλεφροντίδα ή η τηλεπρόνοια, που αφορά όχι πλέον την κλασική μέθοδο της τηλιατρικής, που είναι ο ασθενής από απομακρυσμένο μέρος και το οποίο είναι γνωστή και παλιά μέθοδο, αλλά ένας ασθενής που είναι κατοίκον, ξέρουμε τι πάθηση έχει και θέλουμε να του παρέχουμε φροντίδα κατοίκον ανοιχτή και όχι να τον βάλουμε σε ένα νοσοκομείο ή σε ένα κλειστό ίδρυμα. Αυτό είναι ο όρος της τηλεφροντίδας. Και έχει διάφορες εκφάνσεις. Το telecare έχει χρησιμοποιηθεί κυρίως για ανεξάρτητη διαβίωση ατόμων με κάποιο πρόβλημα, όπως για παράδειγμα άνοια κατοίκων. Το telehealth, που είναι η παροχή φροντίδας σε χρόνιους πάσχοντες, η πιο απλή μορφή και εκπαίδευσή τους ταυτόχρονα, και το telemonitoring, που παρακολουθούμε απλώς βιολογικές μετρήσεις. Αυτά τα προγράμματα εφαρμόστηκαν στο Δήμο Τρικάλων μέσα από ευρωπαϊκά προγράμματα και το ΕΣΠΑ και το Τρίτο Κουπουσού. Θα σας αναφέρω μερικές διαφάνειες πιο πολύ για να πάρετε μια ιδέα. Είναι πρόγραμμα τηλεμετρίας υπερτασικών ασθενών, τηλεκαρδιολογίας για χρόνια καρδιακή ανεπάρκεια, τηλεσπυρομέτρησης για ασθενείς με ΧΑΠ και βροχικό άσθμα, τηλεμετρία ασθενών με ζαχαρό διαβήτη τύπου 2, τηλευποστήριξη ασθενών με πρώτα στάδια της άνοιας και τηλεδιάσκεψη για ψυχολογική στήριξη. Εδώ βλέπετε πώς ήταν δομημένη η υπηρεσία. Είναι ένα κέντρο τηλεπρόνοιας που ανήκει στο Δήμο και χρηματοδοτείται μέσα από το Τρίτο Κουπουσού. Και οι ευπαθείς ομάδες πληθυσμού τους παρέχεται στις συσκευές κινητής τηλεφωνίας ή σταθερές συσκευές και στέλνουν τις μετρήσεις τους στο νοσοκομείο του νομού. Εδώ βλέπετε τις διάφορες πλατφόρμες. Μπορεί να είναι είτε σταθερή τηλεφωνία, όπως σας είπα, είτε μέσω κινητού τηλεφώνου, και όλα αυτά καταλήγουν σε ένα ηλεκτρονικό online φάκελο που έχει πρόσβαση ο γιατρός τους. Εδώ βλέπετε διάφορες περιφερειακές συσκευές που συνδέονται με Bluetooth με το κινητό τηλέφωνο. Είναι μια ζυγαριά, για παράδειγμα, ένα πιεσόμετρο, ένα ζαχαρόμετρο, ένα οξύμετρο, και στέλνουν τις μετρήσεις ο ασθενής στέλνει τις μετρήσεις του. Ο ιατρικός φάκελος, εδώ μια εικόνα που έχει όλο το ιστορικό του ασθενούς. Και έχουμε δοκιμάσει πιλωτικά άλλες από αυτές τις υπηρεσίες, αλλά αυτές λειτουργούν σε μόνιμη βάση, άλλες λειτουργήσαν πιλωτικά και προσπαθήσαμε να τις αξιολογήσουμε όλες για να μπορέσουμε να έχουμε κάποια πρώτα συμπεράσματα. Εδώ βλέπετε, για παράδειγμα, τον εξοπλισμό της χρόνιας καρδιακής ανεπάρκειας που προμηθεύεται ο ασθενής, και ο στόχος είναι, στέλνοντας μετρήσεις, να βελτιώσουμε την κατάστασή του. Για παράδειγμα, εδώ βλέπετε από ένα γερμανικό μοντέλο, μια αυστριακή μελέτη που βασιστήκαμε, πώς ξαφνικά ένας ασθενής που παρακολουθεί τη μικρόνια καρδιακή ανεπάρκεια ανεβάζει το βάρος του, και εμείς μαθαίνοντας, ο γιατρός του παρακολουθώντας το βάρος του, μπορεί και αυξάνει τη διούρηση και προλαμβάνει έτσι ένα επεισόδιο, μια επιπλοκή της χρόνιας καρδιακής ανεπάρκειας. Στο βροχικό άσθμα και στη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, ο ασθενής στέλνει τις μετρήσεις μέσω σπυρομέτρου και οξυμετρίας. Και ταυτόχρονα συμπληρώνει όμως και ερωτηματολόγιο με συμπτώματα, γιατί απλώς μια μέτρηση δεν σημαίνει και πολλά πράγματα για έναν κλινικό γιατρό. Υπάρχουν διεθνώς αναγνωρισμένα ερωτηματολόγια που συμβάλλουν σε αυτό. Και έτσι ο γιατρός αποκτά μια εικόνα της κατάστασης κατοίκων του ασθενή και μπορεί να τον βοηθήσει με οδηγίες. Και αντίστοιχα στο διαβήτη στέλνει τις μετρήσεις του ασθενής μέσω κινητού τηλεφώνου. Ένα άλλο πρόγραμμα που εφαρμόσαμε, όπως σας ανέφερα, είναι η υποστήριξη ανεξάρτητης διαβίωσης ασθενών με άνοια στα πρώτα στάδια. Στην ουσία, κάναμε ένα έξυπνο σπίτι, το οποίο είχε διάφορες συσκευές αυτοματισμού που προσπαθούσαν να υποβοηθήσουν τον ασθενή να μπορέσει να ζήσει στο σπίτι του μόνος του και όχι να πρέπει να ενταχθεί σε κάποιο κλειστό σύστημα περίθαλψης. Τα συμπεράσματα ανακοινώθηκαν στο 7ο Πανελλήνιο Συνέδριο Νόσου Αλτσχάιμερ εδώ στη Θεσσαλονίκη και δημοσιεύτηκαν επίσης. Ήταν μέσα από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που λέγεται SISEMT. Αυτό όμως εφαρμόζεται ήδη σε άλλες χώρες, όπως το Βρετανικό Σύστημα Υγείας, με πολύ πιο διαδεδομένη μορφή και σε εμπορική έκφραση της υπηρεσίας. Όπως βλέπετε εδώ, ένα έξυπνο τέτοιο σπίτι. Και το Independent είναι το πρόγραμμα που τρέχει τώρα ακόμα και παρέχει ψυχολογική υποστήριξη μέσω τηλεδιάσκεψης. Ένα άλλο πρόγραμμα που εφαρμόσαμε ήταν οι ηλεκτρονικές υπηρεσίες ηλεκτρονικού φακέλου και τηλιατρικής για το ιατροκοινωνικό κέντρο των Τσιγκάνων του Δήμου, οι οποίοι δεν έχουν εξειδικευμένο γιατρό, έχουν έναν είτε ανειδίκευτο γιατρό είτε γενικό γιατρό που τους υποστηρίζει, και μέσω αυτού του προγράμματος προσπαθήσαμε να βελτιώσουμε την πρόσβασή τους σε υπηρεσίες υγείας μέσω τηλιατρικής.
Η τηλιατρική είναι πολλά υποσχόμενα, εντυπωσιάζεται συνήθως όταν πρωτοασχολείται κάποιος μαζί με αυτό το αντικείμενο, αλλά έχει όμως και προκλήσεις. Για παράδειγμα, αν ανοίξω ένα βιβλίο ιατρικής κλασικό, θα βρω για την κρίση παρόξης HAP οδηγίες. Δεν θα υπάρχει κάπου πότε πρέπει να εντάξω τον ασθενή σε πρόγραμμα τηλιατρικής. Δεν είναι ακόμα ενταγμένο στην καθημερινή ιατρική φροντίδα. Ένα άλλο θέμα είναι η διαλειτουργικότητα. Υπάρχουν ένα σωρό συσκευές, οι οποίες όμως δεν επικοινωνούν ακόμα μεταξύ της. Δεν υπάρχουν διεθνείς στάνταρ ή υπάρχουν κάποια τα οποία όμως δεν έχουν προσαρμοστεί όλες οι εταιρείες ακόμα. Υπάρχουν νομικά θέματα. Ποιος μπορεί να ασκήσει τηλιατρική, όπως υπάρχει εξειδίκευση σε ένα σωρό πράγματα στην ιατρική, μήπως χρειάζεται κάποια πιστοποίηση για να μπορεί να την ασκήσει. Ποιος είναι υπεύθυνος αν ο ασθενής στείλει κατά λάθος μια μέτρηση και ο γιατρός βγάλει άλλο συμπέρασμα. Ζήτημα ιατρικής ευθύνης. Ποια συσκευή είναι ιατρικό προϊόν. Ένα κινητό που έχει, για παράδειγμα, μια εφαρμογή πάνω τηλεκαρδιολογίας. Είναι ιατρικό προϊόν αυτό το κινητό πλέον ή είναι κινητό. Και φυσικά τα προσωπικά δεδομένα, το οποίο είναι μεγάλο θέμα, ειδικά σε απόσταση και σε online αποθήκευση, ποιος τα διαχειρίζεται. Και ένα από αυτά τα προγράμματα που τρέχουμε αυτή τη στιγμή και όλο το πρόγραμμα του Δήμου είναι πλέον ενταγμένο σε αυτό το διεθνές ευρωπαϊκό πρόγραμμα, που χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι η μεγαλύτερη μελέτη για να αξιολογήσει τις διάφορες εκφάσεις τηλιατρικής κατοίκων σε 9 χώρες, σε 9 υγειονομικές περιφέρειες, από τα οποία ελπίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση να βγάλει συμπεράσματα στο μέλλον ώστε να την εντάξει στα εθνικά συστήματα υγείας μέσω αποζημίωσης σαν υπηρεσία. Και βλέπετε εδώ τους διάφορους άξονες αξιολόγησης, αφορούν την ποιότητα ζωής, την ευχρηστία και την αξιοπιστία των τεχνολογικών υπηρεσιών, το αν είναι cost-effective αυτή η υπηρεσία, αλλά και τις οργανωτικές προκλήσεις ένταξης στα διάφορα συστήματα υγείας. Αυτό το πρόγραμμα θα τελειώσει τέλος του 2013. Συμμετέχει η Υγειονομική Περιφέρεια Θεσσαλίας, ο Δήμος Τρικάλων με τους Δήμους Κεντρικής Ελλάδας και χρηματοδοτείται από το Υπουργείο Υγείας και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Και ελπίζω τα συμπεράσματα να αξιολογηθούν και να χρησιμοποιηθούν στο μέλλον από το Εθνικό Σύστημα Υγείας επίσης, όπως και την Ευρωπαϊκή Ένωση, ώστε να έχουμε στην καθημερινότητα των επαγγελματιών υγείας και των ασθενών αυτές τις υπηρεσίες στο μέλλον και στη χώρα μας. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.